Λέμον. Γύρω Χριστοδούλου. Σταμάτησε την τρίπλα, θέλει βοήθεια, τη βρήκε στον Fitzpatrick που ευνηδίασε τον Σίγγιλτον. Κώτας. Πάει από την άλλη πλευρά του Πίκο Χριστοδούλου και εκτελεί για 2-5 όλα. Σταμάτησε την τρίπλα, μπορούσε. Πέρασε ο Χαραλαμπόπουλος από το χώρο που του έκανε ο Έλληνας Σέντερ. Έσπασε λίγο η πάσα του Χαραλαμπόπουλου, αλλά ο Καλάθης έχει floater του 5-7. Χαμηλά υπάρχει mismatch, το ψάχνει ο Παναθηναϊκός. Double team στον Μπουρούση, η πάσα στο σωστό χρόνο στον Καλάθη. 5-7 εντός παιδιάς για το Ρεθύμνο που είναι στην επίθεση. Εξίσου καλά και ο Παναθηναϊκός, 6-10, καλή φάση. Η assist του Λέμον διέλαθε της προσοχής της άμυνας του Παναθηναϊκού, ο Fitzpatrick. Καλάθης προσποιήθηκε στον Λέμον, καλή πάσα, άλλη μια τρομερή πάσα από τον Καλάθη που έχει ξεκινήσει πολύ κεφάτος. Καλάθη και φάουλ, δείτε. Ακριβώς στο σωστό χρόνο που την ήθελε ο Μπουρούς, δεύτερο φάουλ ο Κώτας. Φελντέιν αναζητείται, ο Μπουρούς πήρε. Γύρισε από την baseline και νίξε εύκολα τον Σάφτεναρ. Λέμον για 3. Ο Τάλτον, με συγχωρείτε, και το Λέμον. Σάφτεναρ πήρε το rebound, η τάπα του Σίγγιλτον. Και άλλη ωραία πάσα. Προσποίηση του Σίγγιλτον, η τάπα νόμιμη από τον Fitzpatrick. Προσποίηση και του Καλάθη, ελεύθερος ο Χαραλαμπόπουλος. 13-22, ο Παναθηναϊκός τρέχει 8-0 και εξαφανίζεται τον ορίζοντα του Ρεθύμνου. Και στο 2 είναι ο Άρνολτ στη γωνία. Ο Τάλτον, ο Σάφτεναρ για 3, όπως και ο Μπουρούς έχει τρίποντο. 18-24. Κένι Γκέμπριελ που είδε την καριέρα του να απογειώνεται μετά το πέρασμά του από το Ρέθυμνο. Μπουρούσης ξανά 20-30. Γιαννόπουλος επανέφερε. Ο Τάλτον βρήκε λίγο χώρο, τον έχασε ο Τζέιμς, τιμώρησε. 24-32. Χριστοδούλου άκουσε να παίξει και έπαιξε. Το παίξε, το άκουσε από τον πάγκο. Βετόλας φώναξε τον Κώτα των 2 φάουλ για να περάσει προσεχώς το μάτς και ο Τάλτον δέχεται τον μπλοκ από τον Γκέμπριελ και βγαίνει στο ανοιχτό γήπεδο. Τον κοίταξε ο Τζέιμς, τον τροφοδότησε και παίρνει αυτό την μπάλα για να την καρφώσει με το αριστερό. 29-38. Καμπερίδης για 3. Όπως φώναξαν από τον πάγκο του Ρεθύμνου, έχουν 3 φάουλ να δώσουν. Ο Τζέιμς τα έβαλε με τον Κώτα και τον νίκησε κατά κράτος. Χριστοδούλου. Λέμον. Σταυρωτής τον Γκί στα ακροβατική και πολύ ωραία προσπάθεια από τον αέρινο σε αυτή τη βάση. Walter Lemon Jr. Καλάθης επέστρεψε. Παναθηναϊκός που κυκλοφόρησε και μοιράστηκε γενικώς λιγότερο την μπάλα. Όπως αυτό. Επιστροφή Καλάθη σημαίνει επιστροφή του αλτροισμού και της κυκλοφορίας της μπάλας και του θεάματος που εγγυάται ο James Γκί στο alley-oop. Rivers με τον Ραζί, αλλαγές, έχει και ο Κώτας, ελεύθερος ο Φελντέιν. Καλή πάσα στην αδύνατη πλευρά από τον Casey Rivers. 39-48. Φελντέιν. Φώτσης προσποιήθηκε και πέρασε προσπίση του στον Fitzpatrick. Αριστερός διάδρομος για τον Χαραλαμπόπουλο. Καλή άμυνα του Σάφτεναρ, του έκλεισε τον δρόμο που σημαίνει ο Παναθηναϊκός έχει 6 δευτερόλεπτα και τον Φελντέιν να επιτεθεί από τρίπλα στον Fitzpatrick. 43-57. Καλάθης. Αυτή τη φορά διαλέγει τον Φώτσι. Αυτός περιμένει τον Μπουρούση αλλά είχε 2 αντιπάλους. Έτσι ο Καλάθης θα παίξει mismatch με τον Σάφτεναρ. Βοήθεια του Fitzpatrick στη γωνία. Βρήκε την άκρη ο Καλάθης και πάλι. Assist νούμερο 9, το τρίποντο του James Φελντέιν, 46-62. Το Ρέθμιο τρέχει και πάλι με τον Γιαννόπουλο. Πέρασε κάτω από τον Χαραλαμπόπουλο, δεν τα κατάφερε. Ο Παναθηναϊκός είναι 3 με 1. Φελντέιν, Μπουρούσης για το κάρφωμα. 46-64. Ο Παναθηναϊκός προσφέρει και θέαμα εδώ στην Κρήτη. Πήρε ο Μπουρούσης και από τη στιγμή που πήρε, εκεί ο Καμπερίδης δεν είχε καμία ελπίδα. Μπουρούσης, double team αμέσως. Ο Παναθηναϊκός αναζητεί τον ελεύθερο παίκτη και τον βρίσκει μέσω Χαραλαμπόπουλο. Ο Καλάθης αφήνει το τρίποντο για να πάει σε layup. Double-double, πια 10 πόντων, 11 assist από τον απολαυστικό Νίκ Καλάθη, 54-73. Fitzpatrick πάτησε γερά για να εκτελέσει.
Ακινό rebound ο Χαραλαμπόπουλος, τελευταίο λεπτό στην τρίτη περίοδο. Η τρομερή πάσα του James για τον Μπουρούση στη φάση του αγώνα που χειροκροτεί όλο το γήπεδο. Πετάχτηκε ο πάγκος του Παναθηναϊκού και τους βλέπετε. Δείτε εδώ την έμπνευση του James και ο Μπουρούσης που ξεδάβει το tomahawk του πολέμου. Πάτρικ. Ωραία πάσα. Κότας. 97-78. Φενέρμπαχτσε που προημερών έστειλε μήνυμα κερδίζοντας την έδρα της Banvit. Καλό αποτέλεσμα για την ομάδα του Μπράντοβιτς, αλλά το ίδιο κάνει και ο Παναθηναϊκός έχοντας βγάλει 32 στο πρώτο δεκάλεπτο, 23 στο δεύτερο, 25 στο τρίτο και προσφέροντας αφιδώς θέαμα. Ο Γκίστ κρεμάστηκε από το καλάθι. Κι άλλο alley-oop. James για 3, μπαίνουν όλα. Γκίστ, James στο γύρω step. Λέμον. Και πάλι παίζει κόντρα στον James, διότι έχουν ανταλλάξει πόντους στις τελευταίες επιθέσεις. Παναθηναϊκός πήρε 14 από τον Χελντέιν, 19 από τον Μπορούση, 10 από τον Καλάθι, 19 από τον James, το κουαρτέτο των πρώτων σκόρερ. Ο Γκίστ πήρε φόρα, Καλάθι και φάουλ. Και κολλήσει ο Παναθηναϊκός ώρα στους 91. Καλώς τον Γκέιμπριελ. Ρίβερς βγάζει την άμυνα, ο Παναθηναϊκός μπορεί να βγει και στο ανοιχτό γήπεδο. Αυτό ψάχνει και ο Παπάς, ζήτησε ψηλά ο Γκέιμπριελ. Τι πήρε! 68-97. Χειροκροτεί όλο το γήπεδο και πάλι. Και γιατί όχι. Χειροκρότημα για όλους όλοι όρθιοι. Σε καταπληκτικό παιχνίδι εδώ στο Ρέθυμνο. Όχι ανταγωνιστικό, αν και το Ρέθυμνο έμεινε κοντά για περίπου 15-17 λεπτά. Σε απόσταση 6, 7, 8 πόντων. Συνέχεια ο Παναθηναϊκός επιβεβαίωσε ότι είναι σε δαιμονιώδη κατάσταση.